Γεια σου, είμαι ο Νεκτάριος και σήμερα σου έχω πολύ καλά νέα. Πόσες φορές χρειάστηκες βοήθεια αργά το απόγευμα ή Κυριακή πρωί και δεν μπόρεσες να βρεις τεχνικό για να σε βοηθήσει? Λοιπόν, εμείς εδώ στη Webstar, με αυξημένο το αίσθημα εταιρικής ευθύνης απέναντι στους πελάτες μας, δημιουργήσαμε έναν ακούραστο σύμβουλο κομμένο και ραμμένο στα μέτρα σου. Ο εικονικός μας τεχνικός, με τη βοήθεια της τεχνητής νοημοσύνης, εκπαιδεύτηκε από εμάς ώστε να μπορεί να δώσει λύσεις σε όλες σου τις απορίες σε θέματα χειρισμού εμπορικών εφαρμογών. Ή μπορείς απλά να κλείσεις ένα ραντεβού με τεχνικό της Webstar. Μπορεί να σε βοηθήσει για όλες τις εφαρμογές της ΤΕΣΑΕ και της εύκολα, γρήγορα και κυρίως δωρεάν. Είναι εκεί για σένα 24/7, όλο το 24ωρο. Έλα σήμερα στο αύριο, μπες στη σελίδα μας στο webpavlastar.gr και ξεκίνα τις ερωτήσεις. Αν αυτά σου ακούγονται πολύπλοκα, έλα σε εμάς να σου τα ξεκαθαρίσουμε. Εμείς εδώ 25 χρόνια τώρα παρέχουμε πάντα αξιόπιστες και κυρίως οικονομικές λύσεις. Κάλεσέ μας τώρα, μην περιμένεις την τελευταία στιγμή. Για περισσότερα εκπαιδευτικά βίντεο μπες και στο κανάλι μας στο YouTube. Κάνε like και follow για περισσότερα tips, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.